Γεια σας κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Θα συνεχίσω, το έφτιαξα. Είχε γίνει μια αναποδιά μου το λογαριασμό, αλλά δόξα τω Θεώ το έκανα. Λοιπόν, θα παίξουμε Minecraft. Δεν θα φτιάξουμε την πύλη του Nether και την πύλη του Δράκου. Άλλη φορά, προς όλας θα πάμε στο Halloween. Και θα το κάνω, όχι survival. Γεια σας, και εγώ εδώ ο Τόμας είμαι. Τόμας. Εξενάγηση στο Halloween. Ρε, πήγαινε πιο πίσω, κόλλησες μπροστά. Λίγο να ανεβάσουμε ένταση. Συγγνώμη λίγο για αυτό που θα βγει. Παναγία μου, τι να έχω. Προς ώρες λίγο να... Χαμήλωσε ρε, χαμήλωσε. Ελπίζω να ακούτε. Ωραίες είναι οι μάσκες. Αυτό το κλόουν. Το κλόουν. Ναι, ωραίος ο κλόουν. Θες να ντυθώ λίγο. Βάζουμε αυτά για Halloween. Μπορεί να έχει και online παίχτες στο Minecraft. Γιατί πήγες online. Να ξέρετε, στο δικό μου PlayStation παίζουμε. Ναι ρε, πού θες να παίζουμε. Το δικό μου είναι σπίτι μου. Μιλάμε. PC δεν έχουμε, Μιλάμε. να ομοχλώσω του Πέτρου. Εντάξει, δεν χρειάζεται να το δείξεις, το δείξαμε. Ναι, μπορεί στο δικό σου κανάλι ή δική σου subscriber. Μιλάμε. Είναι τζαμάτο, Ωραίο δεν το έχω. Δεν είναι. Όχι το, δεν είναι πίτα. Τους ιστούς θα τους βγάλω από εδώ, ρε. Έτσι, εντάξει, όχι. Βασικά χρειαζόντουσα και όλες, αλλά μετά θα βάλω. Πήγαινε λίγο εκεί που με το μάτι. Πήγαινε εκεί με το... Α, τι αυτό. Όχι, τάφος. Πλάκα κάνεις. Sleep at night. Α, το βράδυ, παιδιά, θα έρθουμε εδώ πέρα, Οκ, το βράδυ θα έρθουμε. Μόλις σκοτεινιάσει εδώ στο Minecraft θα έρθουμε. Κρεβάτι είναι. Όχι ρε, τι κρεβάτι. Κρεβάτι είναι. Καλά, εγώ θα έρθω το βράδυ. Απλώς κοιμάσαι σε τάφο. Μόλις σκοτεινιάσει θα πάμε. Ή, τι το χάλασα, το ήθελα. Μόλις πέτα. Yo, man. Μόλις πέτανε. Να. Φανάρια βλέπω εδώ. Τι να είναι αυτά. Ελπίζω να σας άρεσε το πλε. Α, να το. Η ώρα είναι η ώρα που έχουν περάσει από την ώρα που ξεκινήσαμε 3 λεπτά και 29 δευτερόλεπτα. Εσύ πότε θα το πότε θα κλείσεις? Ξέρω, κάνω 15 λεπτά. Πήγαινε σκότωσε κανένα. Τι είναι εδώ πέρα. Μου! Γεια σου. Τι θες ρε. Μιλάμε. Α, εδώ πέρα τι. Ωραία η πόλη, Λοιπόν, πολύ ωραία. είμαστε μπάτσι. Ωραία δεν είναι η πόλη. Ωραία δεν είναι η πόλη. Ναι. Αυτό. Μπορεί να κάνω κι εγώ Minecraft. Παιδιά. Αυτό είναι κρεβάτι. Το προηγούμενο δεν είναι το κρεβάτι. Αν είχες και δίπλα σου κάποιον. Ωραίο και το μπαλκονάκι. Σας αρέσει πολύ. Λογικά. Έχεις αξίνα. Αυτό που έχει ο Χάρος. Ποιος? Το δρεπάνι. Ποιο δρεπάνι εδώ? Το δρεπάνι. Να, Αυτό εδώ. Αυτό εδώ, ο Χάρος του. Καλά, εμείς δεν μπορούμε του Χάρου. Λοιπόν, τι να γίνει. Θα πάμε μετά εκεί. Τι είναι αυτό, δεν ξέρω. Πάμε να δούμε τα σπίτια. Ξενάγηση. Εδώ θα είναι το... Ξενάγηση στο Halloween. Α, μετά θα πάμε κάτω πρώτα. Πόγιο.
Να ανεβούμε εδώ πέρα πάνω. Άσχημο. Τι να έχει εδώ πέρα. Δύο Και εδώ πέρα. Λογικά 2 μπαλκόνια θα είναι. Κρεβατοκάμαρα. Άρα δεν είναι κρεβατοκάμαρα, είναι τάφος εκείνος. Δεν γίνεται να είναι κρεβατοκάμαρα. Καυχημένο εδώ. Ωραία. Λοιπόν, πάμε και υπόγειο τώρα. Γεια σας, πάμε υπόγειο. Φυλακές. Τι είναι αυτό το τάφος. Άρα βάλε τέτοιο. Λίγο φως. Όχι. Αυτό είναι. Λίγο φως, anyway. Να βάλω και εκεί φως. Αλλά εντάξει, μην βάζουμε και πολύ, γι' αυτό τα έχουμε εκεί εδώ. Αυτά να βάλουμε. Τι είναι αυτό. Δεν ξέρω. Ψισταριά. Πάμε. Λες. Ναι. Εδώ τα καλά τα μπιφτέκια. Πάνε τα καλά τα μπιφτέκια. Κάτι είναι. Κουτί τώρα. Πάνε τα καλά τα μπιφτέκια. Τα σκαζά. Τα έσπαζα. Στην άλλη πόρτα δεν είχαμε δύο. Κρεβατοκάμερα και οι δύο. Ξέχασαμε αυτά. Ωραία, λοιπόν. 6 λεπτά και 26 δευτερόλεπτα. Πάμε. Μπορούμε να βρούμε τίποτα να σκοτώσουμε. Μπορεί να κάνουν και part 2 στο Halloween. Δεν ξέρω. Βάλε φωτιά. Φωτιά. Όχι. Δεν ξέρω. Έχει. Αυτό είναι. Δεν ανάβει. Da. What the. Στυλ. Τι είναι το στυλ, αναπτήρας. Μάλλον αναπτήρας είναι μάλλον το στυλ. Το τι είναι αναπτήρας. Άστο. What the. Βάζουμε και ένα jukebox εκεί. Jukebox. DJ box. Jukebox ρε. Jukebox. Jukebox. Εκεί J kickbox. DJ. Ωραίο αυτό, μ' άρεσε. Σε κάποιον άρεσε να διαβάζει. Λοιπόν, λίγα. Αυγά τι θα γεννηθούν. Κανένα δράκο. Κάτσε να πάρω. Έχει δράκο. Όχι. But. Πάμε νυχτερίδα. Πάρε και δράκο αν έχει. Έχεις καθόλου δράκο, αυγό, dragon. Ξέρω. Πάμε στο κέντρο της αγοράς τώρα. Εδώ είναι το κέντρο. Νομίζω. Το κέντρο. Να, εκεί. Κάτσε λίγο να πάω να... Εδώ ξεναγήθηκαμε. What the fuck. Τι είναι αυτό. Μιλάμε. Αυτό είναι μαγειρίο λογικά. Καφετέρια. What the fuck. Κάτσε να πετάξω την νυχτερίδα. Βάλουμε λίγο τέτοιο. Και αυτό. Πέτρο. Cobblestone. Πάμε. Βάλουμε ένα cobblestone. Γεια σου. Να βάλουμε κι άλλες. Πολλές. Εντάξει, δεν θα γεμίσουμε και νυχτερίδες, είπαμε. Halloween είναι. Halloween. Το Halloween. Μιλάμε τρενάκια. What the fuck. Ωραία, θα έρθουν μαζί μας οι νυχτερίδες. Νυχτερίδες. Εδώ πώς μπαίνουμε. Καθίστε να πετάξουμε. Δέντρο είναι. Πώς μπαίνει. Κάπως μπαίνεις μέσα. Κολοκύθι. Ωραία, πάμε στην αγορά στα τρενάκια. Βάλε και άλλες νυχτερίδες. Πολλές να έχει. Το Halloween θέλει νυχτερίδες. Έτσι όλος μόνοι μας είμαστε λογικά. Γεια σας. Περιστεράκια είστε εσείς λογικά. Halloween. Για παιδιά. Για να στα αυτά, τι ήταν. Τι είναι αυτά. What the fuck. Ευχαριστούμε. Ευχαριστώ. Τι είναι αυτό. Τι είναι αυτό. Oh my god. Τι αυτό είναι. Ήρθε το τρενάκι μου. Τρενάκι. Καθίστε ρε, περίμενε ρε, κολότρενο.
Κι εγώ θέλω τρενάκι. Α, βαγόνι. Πάτα το κουμπί μάλλον εκεί που είναι. Λογικά, από πού έχει τρενάκι. Πάτα το κουμπί εκείνο. Αυτό. Όχι αυτό. Όχι. Να το εκείνο αυτό. Αυτό. Όχι. Άκου τι είναι. Να τα τρενάκια. Βαγόνι. Ναι. Χέσω εγώ. Πέτω. Πέσιδονες. Ωραία. Ναι. Ιουχου. Ωραία. Φίλε. Τζαμάτο. Σκίζει. Τι, φτάσαμε, αυτό ήταν, καλά, ευχαριστούμε. Κύκλο. Τι πατάς για να βγεις. Ωραία, εντάξει, θα αρχίσουμε. Τι ρε, τι λες ρε. Κάτσε, άμα θέλω να ξανακάνω εγώ με τι θα κάνω. Μουσικές ακούσαμε, εντάξει. Οχ. Ωραία, το σκοτώσουμε. Φιλός, να πεθάνει. Τι είσαι εσύ. What? Fuck. What are you doing? What are you doing Φίλε. here? Τι κάνεις ρε. Έγκε. Μιλάμε. What? Δικό σου. Για στο να αγοράσω κάτι. Ευχαριστώ. Πάμε αλλού. Ω, στο μεγάλο φινάλ. Πάμε σπίτι. Α, τι είναι αυτό. Τι είναι αυτό. Σινεμά θα δούμε. Πάμε σινεμά. Οχ. Λαβύρινθος. Παναγία μου, πλάκα. Σε αυτό το σκάτο έχει λαβεί. Αλλά είναι σκαμμένο τώρα. Κάτω. Έλα, πάμε. Γιατί. Να πάμε από εδώ. Λες να μας κυνηγάει κανείς. Όχι. Θα μας κυνηγάει. Πού πάμε. Τι. Πηξίδα, πάρ' την, θα μας βοηθήσει. Από εδώ. Θα μας δείξει το δρόμο. Πηξίδα, δούλεψε! Χέσου θα πω που θέλω, άντε. Πηξίδα. Βγήκαμε. Βγήκαμε. Πάμε από εδώ. Μιλάμε, μας κυνηγούσε κανείς. Έδα σαν το Dungeon Nightmares. Όταν πάει και... 15. Όχι και 15 ακριβώς, 14 και κάτι τελειώνουμε. Μιλάμε, τι είναι αυτό ρε, εντάξει. Εντάξει, what the fuck. Τώρα χαθήκαμε στα αλήθεια. Άντε, βγες! Πώς βγαίνουμε από εδώ. Αν κοιτούσες που έβλεπες. Να βγαίνει. Ωραία, πάμε στο στοιχειωμένο σπίτι. Μουσική. Δεν έχει. Δεν στέλνει από την Αθήνα αυτό. Το σπίτι του τρόμου. Όχι, τρενάκι είναι. Λοιπόν, παιδιά, επειδή τελειώνει... Τι είναι αυτό, τι είναι αυτό. Το κουμπί, όχι αυτό. Αυτό. Πάτα το κουμπί. Δεν ξέρω τι κάνει. Πάτα το κουμπί. Για τις ράγες ρε. Λοιπόν, επειδή παιδιά τελειώνει τώρα το βίντεο, θέλω να κάνετε like και subscribe, επειδή με βοηθάει. Μιας και ξαναμπήκε στο πρόγραμμα. Ναι. Να ξέρετε, μπορεί να κάνω προκλήσεις, αλλά δεν θέλω να μου γράφετε μαλακίες. Λοιπόν, like και subscribe, το like δεξιά και το subscribe αριστερά. Ναι, αυτά. Τα comments κάτω στο description. Αυτό. Γεια σας. Άντε, bye.